Συνεχίζουμε με την υπαρίθμου 3428 της 4ης 11ου του 2013, ερώτηση του βουλευτού Κέρκυρας του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς, κυρίου Στέφανου Σαμοήλη, προς τον Υπουργό Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλειας και Πρόνοιας, σχετικά με την καθυστέρηση της παράδοσης των εργατικών κατοικιών στους δικαιούχους στον Άγιο Γιάννη Κέρκυρας. Αγαπητός συνάδελφος, έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πράγματι αφορά την αποπεράτωση του οικισμού εργατικών κατοικιών Αγίου Ιωάννη Κέρκυρας και βεβαίως την απόδοση των κατοικιών στους δικαιούχους. Πρόκειται για ένα συγκρότημα 176 κατοικιών, όπου σύμφωνα με το συμφωνητικό κατασκευής με την Τρικάτα ΑΕ ξεκίνησε το 2007 και θα έπρεπε να είχε ολοκληρωθεί το 2010. Η παράδοση ήταν προγραμματισμένη για τον Νοέμβριο του 2010. Αυτό το ερώτημα το είχα κάνει τον 7ο του 2012 και μου απάντησε τότε το Υπουργείο Εργασίας, κύριε Υπουργέ, ότι εν πάση περιπτώσει επειδή αλλάζει το σύστημα αποχέτευσης του οικισμού, θα πρέπει να εγκριθούν κάποιες περιβαλλοντικές μελέτες κτλ. Και γι' αυτό το λόγο έδωσε παράταση προθεσμίας εκτέλεσης εργασιών του έργου μέχρι 31 Δωδεκάτου του 2012. Επειδή βλέπω λοιπόν ότι μέχρι σήμερα δεν προχωράει και σήμερα, κύριε Υπουργέ, υπολειτουργεί, θα έλεγα, η εργολαβία δεν περπατάει και οι κάτοικοι 176 δικαιούχοι των εργατικών κατοικίων είναι ιδιαίτερα ανήσυχοι, διότι πρόκειται για άνθρωπους μεροκαματιάριδες, οι οποίοι τώρα ζουν σε ενοικιασμένα διαμερίσματα, οι περισσότεροι από αυτούς, και μάλιστα είχαν κάνει ένα προγραμματισμό ότι θα είχε παραδοθεί λοιπόν το 2010, άρα τρισευτυχισμένοι υπολόγισαν τα δάνειά τους, τη ζωή τους κτλ. Και σήμερα βρίσκονται σε μια κατάσταση που πραγματικά δεν ξέρουν τι να πιστέψουν. Και σας ρωτώ ευθέως, κύριε Υπουργέ, πότε προβλέπετε εν πάση περιπτώσει να παραδοθούν αυτός ο οικισμός των εργατικών κατοικιών Αγίου Ιωάννη, το πρώτον, και το δεύτερο, τι άλλα προβλήματα νομίζετε ότι υπάρχουν, θα τα αναφέρω και στη δευτερολογία μου διότι ολοκληρώθηκε, όσον αφορά το θέμα της αποχέτευσης των ακαθάρτων του οικισμού. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πράγματι, 14 Ιανουαρίου του 2011 ήταν η συμβατική υποχρέωση να παραδοθεί το έργο. Υπήρξε καθυστέρηση από τον ανάδοχο και με αλλεπάλληλα αιτήματα, τα οποία τεκμηρίωνε, έπαιρνε παρατάσεις. Η τελευταία παράταση που του δόθηκε είναι με λήξη 18 Τετάρτου 2014 και δόθηκε με την υπαριθμόν 55 απόφαση του ΔΣ του ΑΕΔ στις 19 Ενδεκάτου του 2013, λίγες μέρες μετά που υποβάλα την ερώτηση. Στην πραγματικότητα, το έργο όσον αφορά τις κατοικίες έχει ολοκληρωθεί πάνω από 80%. Όμως προέκυψε το σημαντικό πρόβλημα, όπως είπατε, με την αποχέτευση και το βιολογικό καθαρισμό που προβλεπόταν από τη μελέτη να έχει δικό του βιολογικό καθαρισμό ο οικισμός, λόγω διαφωνίας των ίδιων των δικαιούχων, άλλων περιοίκων που εξέφρασαν φόβους και προβληματισμό για την λειτουργία του βιολογικού καθαρισμού στην περιοχή, και μετά από πολλές συσκέψεις και προτάσεις που κατατέθηκαν, αποφασίστηκε να υπάρξει σύνδεση του αποχετευτικού του οικισμού με το βιολογικό σταθμό στην περιοχή Συναράδων, σε απόσταση 8 χιλιόμετρων περίπου από τις εργατικές κατοικίες. Αυτό είχε αποφασιστεί, που σημαίνει τι? Για να υλοποιηθεί έπρεπε να γίνει η μελέτη καταρχήν σύνδεσης
να γίνει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων οπωσδήποτε και να έχουμε την έγκριση από τις αντίστοιχες υπηρεσίες, τεχνική υπηρεσία και αδειοδοτούσα ως προς τα περιβαλλοντικά. Πράγματι υπήρξε μεγάλη καθυστέρηση στην έγκριση. Δόθηκε όμως αυτή η έγκριση πρόσφατα. Η κατεύθυνση η οποία υπάρχει και μετά από συζήτηση με τις υπηρεσίες είναι να μην ανατεθεί κατά ανάγκην στον ίδιο εργολάβο το έργο αυτό της σύνδεσης, λόγω του ότι ο ίδιος έχει μια υποχρέωση συμβατική σε σύντομο χρόνο να ολοκληρώσει ένα κομμάτι του έργου που ναι μεν φαίνεται μικρό σαν ποσοστό επί του συνόλου, αλλά τα τελειώματα, όπως ξέρουμε όλοι, στις κατοικίες είναι πολύ σημαντικότερα από τις βασικές υποδομές που γίνονται στην αρχή. Να υπάρξει διαδικασία αποξαρσής για την ανάθεση του συγκεκριμένου έργου. Υπολογίζουμε ότι αν αυτό τις επόμενες μέρες στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΑΕΔ εγκριθεί αφενός ο ανακεφαλοποιητικός πίνακας που έχει υποβληθεί, προβλέπεται ή στην συνεδρίαση τούτη που είναι τούτη εβδομάδα ή στην επόμενη, και βεβαίως η έγκριση της διαδικασίας για την ανάθεση του συγκεκριμένου έργου, το οποίο είναι ουσιαστικά ένα πρόσθετο έργο, το οποίο θα λύσει το πρόβλημα το οποίο προέκυψε, θα έχουμε την καλύτερη δυνατή εξέλιξη. Και ο εργολάβος με την ειδική πρόσκληση που του έχει γίνει, ειδική πρόσκληση τις τελευταίες μέρες, θα ολοκληρώσει το έργο το οποίο έχει αναλάβει και το έργο της σύνδεσης θα προχωρήσει. Εάν ο ίδιος έχει τη δυνατότητα, αυτό θα φανεί από τη διαδικασία που θα κάνουν οι αρμόδιοι του ΟΑΕΔ για την ανάθεση της εργολαβίας. Αυτό είναι κάτι όμως που θα γίνει ξεχωριστά, δεν θα γίνει με συμπληρωματική σύμβαση. Αυτή είναι η κατεύθυνση για να έχουμε αποτέλεσμα και να μην μπούμε σε μια τέρμονη διαδικασία. Εάν χρειαστεί και στη δευτερομιλία, θα πω, κύριε Πρόεδρε. Κύριε συνάδελφε, έχετε το λόγο. Εάν κατάλαβα λοιπόν, κύριε Υπουργέ, 18 Τετάρτου του 2014 ολοκληρώνεται η κατασκευή των εργατικών κατοικιών και, εάν κατάλαβα πάλι καλά, εύχονται οι τεχνικές υπηρεσίες του ΟΕΚ να έχει ολοκληρωθεί και η κατασκευή της αποχετεύσεως. Όχι. Όχι. Δεν το κατάλαβα. Θα μου πείτε λοιπόν μετά. Εάν πάλι επίσης κατάλαβα καλά, έχω καταλάβει καλά από αυτά που είπατε και από αυτά που έχω συζητήσει με τις τεχνικές πρώην του ΟΕΚ, τεχνικές υπηρεσίες, θα γίνει με άλλη εργολαβία η αποχέτευση. Ναι. Θα γίνει με άλλη εργολαβία λοιπόν το θέμα της αποχέτευσης. Θα σας πω, θα σας θέσω όμως και ένα άλλο στοιχείο το οποίο είναι πολύ σημαντικό για να το λάβετε υπόψη σας, που πιθανόν να μην το γνωρίζετε. Τις 10 Δευτέρου του 2014 η ενδιάμεση διαχειριστική αρχή Περιφέρειας Ιωνίων Ίσων προέβη σε μια διαπιστωτική πράξη. Αυτή η διαπιστωτική πράξη, να μην διαβάζω τους λόγους, για πολλούς λόγους λέει ότι οι δαπάνες ύψους 1.296.535,69 ευρώ που αφορούν τις δαπάνες του βιολογικού καθαρισμού πέλεκα Συναράδων, δηλαδή ο βιολογικός καθαρισμός σκάφωνα που λέμε του πέλεκα Συναράδων, στον οποίο πρόκειται να αποχετευθεί ο οικισμός, δεν είναι επιλέξιμες. Έχει και τους λόγους, αν θέλετε σας το δίνω για να το δείτε, που σημαίνει το εξής, ότι και αν ακόμα αυτό το 80% που έχει ολοκληρωθεί όσον αφορά τα οικοδομικά, διότι όσον αφορά τα ηλεκτρομηχανολογικά έχει ολοκληρωθεί σε ποσοστό 50% σύμφωνα με τις εκτιμήσεις πάντα των τεχνικών υπηρεσιών. Εάν και ακόμα ολοκληρωθεί και εδώ ο εργολάβος, δεν θα πρέπει, ή και η υπηρεσία, δεν ξέρω ποιος, δεν θα πρέπει να φέρνει ως κόλλημα το θέμα της αποχέτευσης. Πρέπει δηλαδή, θα μπορούσε αυτή τη στιγμή
ο οικισμός να είναι ολοκληρωμένος, να μην μπορεί να λειτουργήσει λόγω αποχέτευσης. Θα μου τα πείτε μετά, Δεν άκουσα τι είπατε. Στο έργο η διαχειριστική, πού μπαίνει? Όχι, να σας πω. Ναι, ίσως να μην έγινα κατανοητός. Λοιπόν, αυτό το έργο του βιολογικού καθαρισμού πέλεκα συναράδων, που είναι ο βιολογικός καθαρισμός, ο οποίος πρόκειται να αποχετευθεί ο οικισμός εργατικών κατοικιών Αγίου Ιωάννη, ήταν ένα έργο συγχρηματοδοτούμενο από ευρωπαϊκό πρόγραμμα στο μέτρο 4.1 κτλ. 1.000.000 λοιπόν 296.000 χοντρικά και κάτι ψηλά που λέει εδώ, αυτά δεν θεωρούνται επιλέξιμα. Αυτή τη στιγμή το έργο του βιολογικού εμπλέκεται από το γεγονός ότι και ο οικισμός να παραδοθεί, κύριε Υπουργέ, δεν μπορεί να λειτουργήσει αν δεν έχει αποχέτευση. Δεν είναι μόνο δηλαδή το θέμα της κατασκευής των 8 χιλιόμετρων απόστασης του αγωγού μεταφοράς των λιμάτων από το οικισμό, αλλά είναι και το θέμα να λειτουργεί ο βιολογικός. Ο βιολογικός αυτός λοιπόν δεν έχει λειτουργήσει ποτέ, υπάρχει διαπιστωτική πράξη, τα επόμενα βήματα είναι ο καταλογισμός δαπανών και στη συνέχεια είναι το θέμα της παράδοσης λοιπόν και ο καταλογισμός δαπανών για το βιολογικό. Εκεί εμπλέκεται. Είναι άλλο έργο, αλλά εμπλέκεται όσον αφορά την αποχέτευση. Αυτά ήθελα να πω. Να ρωτήσω κι εγώ κάτι. Ο φορέας του έργου ποιος είναι, ο Δήμος του βιολογικού? Ο φορέας του έργου είναι ο Δήμος. Είναι ο Δήμος Κέρκυρας. Και αν θέλετε να σας πω και το εξής. Τρομερό ότι 20 έργα του Δήμου Κέρκυρας αυτή τη στιγμή συνολικής αξίας 9 εκατομμυρίων απαιτείται τώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως έργα μη ολοκληρωμένα. Αυτό, κύριε Υπουργέ, είναι από το τρίτο κοινοτικό. Πάντως αυτό δεν είναι θέμα του κύριου Υπουργού. Παλιό έργο. Όχι. Ο κύριος Υπουργός. Και εγώ για ενημέρωση το ρωτήσω. Και διάλογος. Ο κύριος Υπουργός έχει το λόγο. Εάν το φυσικό αντικείμενο του βιολογικού καθαρισμού έχει ολοκληρωθεί, ανεξάρτητα αν είναι επιλέξιμη ή όχι δαπάνη, ο βιολογικός μπορεί να παραδοθεί και να λειτουργήσει, κατά την άποψή μου. Από εκεί και πέρα, το ποιος θα πληρώσει τις μη επιλέξιμες δαπάνες είναι βεβαίως αποφάσεις άλλου Υπουργείου. Εκτιμώ ότι σε αυτές τις περιπτώσεις ο κύριος του έργου είναι αυτός που φέρει την ευθύνη. Όμως, αν έχει ολοκληρωθεί και είναι μια ευκαιρία να δούμε λειτουργικά, μπορεί, αν είναι έτοιμο το έργο των 8 χιλιόμετρων, να μπει μπροστά και ο βιολογικός των Συναράδων. Αν μπορεί να μπει μπροστά, τότε η εκτίμηση για το έργο των 8 χιλιόμετρων δεν είναι ότι μπορεί να κατασκευαστεί σε 2 μήνες, παρανόηση. Ότι σε 2 μήνες μπορεί να έχει ανατεθεί. Το διάστημα προφορικά με ενημέρωσε ο Γενικός Διευθυντής και ο Διευθυντής Τεχνικών Υπηρεσιών ότι θα είναι γύρω στους 8 μήνες. Όμως, επειδή είναι καλοκαίρι, εάν εξελιχθούν τα πράγματα, μπορεί να συντομευθεί. Γιατί δεν θα έχουμε προβλήματα για την εκτέλεση του έργου και αν βέβαια αυτός που θα το αναλάβει δεν θα έχει προβλήματα. Ο προϋπολογισμός του έργου αυτού είναι από τον ΟΑΕΔ, δεν έχει σχέση με το κοινοτικό πλαίσιο, ούτε το τρίτο ούτε το ΕΣΠΑ, επομένως δεν θα εμπλακούμε σε αυτό. Τώρα, για την ημερομηνία που περάτους, συμφωνώ απόλυτα για αυτό που πάτε, πρέπει να ολοκληρωθεί ανεξάρτητα και γι' αυτό η σκέψη δικιά μου που τη μετέφερα στις υπηρεσίες, εάν είναι νόμιμο, να κάνουν χωριστή διαδικασία για τον αγωγό, ήταν ότι ο εργολάβος βεβαίως να έχει όλη εκείνη τη στήριξη από τις υπηρεσίες, αλλά να τηρήσει τις προθεσμίες και να δουλέψει το έργο που έχει αναλάβει και να μην ψάχνει άλλα πράγματα. Η 18 Τετάρτου είναι η συμβατική του προθεσμία. Του έχει γίνει ειδική πρόσκληση, όπως με ενημέρωσαν προφορικά, είχε αποτέλεσμα ειδική πρόσκληση. Τώρα θα έχουμε την ευκαιρία τις επόμενες μέρες να το δούμε. Είναι πάντως ένα έργο το οποίο έχει χρονίσει. Να ευχηθούμε να ολοκληρωθεί, γιατί στα έργα αυτά το πρόβλημα είναι ότι φτάνουν στο τέλος, μετά γίνονται αντικείμενο καταλήστευσης, καταστροφών και ξαναγυρίζουν πάλι πίσω. Το έχουμε δει το σενάριο αυτό σε πολλές περιπτώσεις, άρα πρέπει να κλείσει, να παραδοθούν, γιατί μόνο έτσι προστατεύονται από τους ίδιους τους δικαιούχους.
Τώρα, το άλλο πάτε με τα δάνεια, θεωρώ ότι το ότι κληρώθηκαν για τις κατοικίες ήταν κάτι που τους απέτρεψε και ήταν τυχεροί, γιατί τους απέτρεψε από το να πάρουν δάνεια και να μπουν σε περιπέτειες δανείων που μπήκαν άλλοι άνθρωποι, άλλοι εργαζόμενοι, υπό άλλες συνθήκες τα πήραν, σε άλλες συνθήκες βρέθηκαν. Τουλάχιστον αυτοί περιμένουν, αλλά δεν μπήκαν στον ταραχτά των δανείων. Δεν μπήκαν στον ταραχτά των δανείων. Περιμένουν αυτή την κατοικία και θα αποπληρώσουν με τις προβλεπόμενες διαδικασίες το τίμημα. Λοιπόν, εγώ θα το παρακολουθήσω, παρότι δεν έχω την αρμοδιότητα της εποπτείας του ΑΕΔ, μια και με ευκαιρία την ερώτηση κάναμε και τη συνάντηση με τις τεχνικές υπηρεσίες, προκειμένου να δούμε αυτά τα οποία που έρχονται ως πληροφόρηση από τις υπηρεσίες και ενημέρωση να υλοποιούνται. Να τα παρακολουθήσουμε από κοντά και βέβαια σας κρατώ ενήμερο. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε.